Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο ευλογήσας τους 5 άρτους εν τη ερήμου και εξ αυτών 5 και σκυλίους άντρας χορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, το σύτον, τον ίνον και το έλιον, και πλήθυνον αυτά εν την κόμη και νορία ταύτη, και εις τον κόσμο σου άπαντα, και τους αυτού μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον. Ότι σοι ο ευλογών και αγιάζουν τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και σε την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχου σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δε ζητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθό. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δε ζητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθό. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δε ζητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Σαλέστες εξ αίματος οραιζόμενος, Κυρία παρίστασε το βασιλείο ουρανών, Χριστόφορε αίδημε, όθεσιν ασωμάτων και μαρτύριο χωρίες, όδησιν της Αγίου και φρικτή μελωδία, διότι εσύ και εσύ εστεσες, σώζε τους δούλους σου. Όλοι μαζί, Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της έντης μνήμασι, ζωή καήσαμε αμενός. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτου θάνατο πατήσας και της νυμψου χαρισάμενος. Χρόνια πολλά, υγεία, τριάδε, φυλάει πάντα εμάς και το χρόνο μας αξιώσει ο Άγιος Χριστόφορος, να έρθουμε πάλι να το προσκυνήσουμε.